71 για την Βενεζουέλα που στηρίχθηκε αποκλειστικά στα σουτ τριών πόντων. Τελείωσε το παιχνίδι με 13 στα 31 τρίποντα. Έτσι διατήρησε τις ελπίδες πρόκρισης στην επόμενη φάση ο Χέισλερ Γκιλέν. Ήταν ο οδηγός στο σκοράρισμα και ο οδηγός της νίκης για την Βενεζουέλα. Τελείωσε το παιχνίδι με 31 πόντους με 12 στα 18 σουτ. Η Βενεζουέλα είχε τον απόλυτο έλεγχο του αγώνα από το ξεκίνημα του πρώτου δεκαλέπτου. Αξιοποίησε στο έπακρο τις χαμένες κατοχές της ομάδας του Πάολο Πιόβα. 4 στις 11 προσπάθειες τριών πόντων προηγήθηκε με 19-11 με 26-17 στο τέλος της πρώτης περίοδου. Αυτό ήταν το σκορ της πρώτης περίοδου. Βλέπουμε εδώ και κάποιες εντυπωσιακές φάσεις. Τεράστιο πρόβλημα στα σουτ για την Ακτίνα Φαντοστού. Κάτι που αποδεικνύει και το ποσοστό 13 στα 30 σουτ που είχε στο τέλος του πρώτου ημιχρόνου. Στο δεύτερο δεκάλεπτο η Βενεζουέλα δεν είχε κανένα πρόβλημα να διατηρήσει την διαφορά στο σκορ. Έκλεισε το πρώτο ημίχρονο με 9-0 σερί, μετατρέποντας το 40-32 σε 49-32 που ήταν το σκορ του ημιχρόνου. Μια που ανέφερα για τον Γκιλέν που ήταν ο πρώτος σκόρερ για τη Βενεζουέλα, να πούμε ότι είχε άξιο συμπαραστάτη τον Ζαμόρα με 14 και τον Ρουίζ με 10. Ενώ για την Ακτίλε Φαντοστού, Αμπούα με 16, Μπάμπα με 13, Τόμψον με 15 και Έντι με 11. Η διαφορά έφτασε και σε επίπεδα 22 πόντων και 23 στο τρίτο δεκάλεπτο. Ο Γκιλέν συνέχισε να βομβαρδίζει το καλάθι της Ακτής Ελεφαντοστού, η οποία είχε μοναδικό παίκτη που μπόρεσε να διασωθεί τον Ντιόν Τόμψον, που με σκορ 2-10 μείωσε σε 62-48 στο 27. Όμως η Βενεζουέλα στο τέλος του τρίτου δεκαλέπτου βρήκε πάλι την ψυχολογία και με σούτ, να βλέπουμε εδώ τον Τόμψον, και με ψυχολογία ξανά μπόρεσε να ευστοχήσει σε σούτ τριών πόντων, κλείνοντας το τρίτο δεκάλεπτο με 73-56. Είδαμε και ωραίες εικόνες. Πάντως, από τα Αμαλία, την κερκίδα. Μαζί οι δύο ομάδες είχαν 23 στα 52 τρίποντα, 13 στα 32 η Βενεζουέλα, 10 στα 21 η Ακτή. Ναι. Το παρακάνα λίγο. Στο βλέπουμε το τέταρτο δεκάλεπτο ολοκληρώνει το σωστικά το παιχνίδι, όπου η Βενεζουέλα δεν ήταν το ίδιο επιθετική. Παρ' όλα αυτά δεν αντιμετώπισε κάποιο πρόβλημα, δεν άλλαξε τίποτα.